Η επόμενη εκλογική πρόκληση για τους εθνικιστές Σκοτζέζους δεν είναι άλλη από την επίτευξη της ανεξαρτησίας και από ό,τι φαίνεται αυτή έχει και ημερομηνία. Η Πρωθυπουργός της Σκωτίας, Νίκολα Στέρτζιον, κοινοποίησε στο Κοινοβούλιο την φόρμουλα και τις προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες θα μπορούσε να διεξαχθεί ένα συμβουλευτικό δημοψήφισμα. Το νομοσχέδιο αναφέρει ότι η ερώτηση στο ψηφοδέλτιο θα πρέπει να είναι ακριβώς η ίδια με το 2014. Πρέπει η Σκωτία να γίνει ανεξάρτητη χώρα. Τέλος, κύριε Πρόεδρε, το νομοσχέδιο περιλαμβάνει και την προτινόμενη ημερομηνία που θα μπορούσε να γίνει το δημοψήφισμα. Σύμφωνα με την σαφή εντολή της κυβέρνησης, είναι μια ημερομηνία εντός του πρώτου μισού αυτής της κοινοβουλευτικής περίοδου. Κύριε Πρόεδρε, μπορώ να ανακοινώσω ότι η κυβέρνηση προτείνει το δημοψήφισμα να γίνει στις 19 Οκτωβρίου του 2023. Το Λονδίνο αντιτίθεται στη διεξαγωγή δημοψηφίσματος για την ανεξαρτησία της Σκωτίας, υπενθυμίζοντας ότι το 2014 το 55% των ψηφοφόρων στήριξαν την παραμονή στο Ηνωμένο Βασίλειο. Όμως οι συνθήκες έχουν αλλάξει σύμφωνα με την Νίκολα Στέρτζιον.